Σόπα. Άκουσε. Νίκο, αυτό το σπίτι είναι δικό σου. Μπορείς να έρχεσαι όποτε θέλεις. Πατέρας τα ίδια μυαλά είχε. Κοίτα με καταντήσα γι' αυτόν. Λέω να κάνω και το σπίτι. Να κάνεις τι στο σπίτι? Να το φτιάξω. Άσε τους πειθαμένους. Δεν έχει τίποτε για σπίτι για σένα, είναι εκεί πέρα. Εκεί μέσα είναι μόνο αράχνες, φαντάσματα και σκόνες. Μακριά από το σπίτι. Κάτι ήξερε η μάνα και έφυγε από εκεί μέσα. Όταν ψελίζει η ιστορία, ο τιμητής μένει σκυφτός του χρόνου ο τριγητής και χαμογελάει όταν κραυγάζει ο νικητής. Μουντάρει στα ωραία ο χαλαστής και δεν μιλάει σαν ψάχνει δίκιο ο φτωχός. Χαίρεται τόσο ο κυνηγός και περιμένει όταν ανθίζει ορίζει μια